Καινοτομία Made in Greece. Pathfinder.gr, ο οδηγός σας στο ίντερνετ. Είναι φορές που κάποιες πρόσκαιρες ή μόνιμες αναπηρίες συνοδεύονται από προβλήματα έντονα κινητικότητας και άλλες επιπτώσεις στην υγεία των ατόμων που τις έχουν, δυσχεραίνοντας την καθημερινότητά τους. Πολύ περισσότερο όταν αυτή περιλαμβάνει διάβασμα, μελέτη, φοιτηση σε κάποιο πανεπιστήμιο ή σχολείο. Λύσεις, χάρη στην τεχνολογία, υπάρχουν και μάλιστα πολλές και απόλυτα εξειδικευμένες ανάλογα με το πρόβλημα του καθενός. Απόδειξη η θαυμαστή δουλειά που γίνεται στη Μονάδα Προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου της Αθήνας. Το Πανεπιστήμιο Αθηνών έφτασε σε πολύ υψηλό επίπεδο σαν στόχο να εξυπηρετεί τους φοιτητές με αναπηρία ανεξάρτητα με τον τρόπο εισαγωγής τους. Είτε δηλαδή μπαίνουν με ειδικό νόμο ως φοιτητές, ως άτομα με αναπηρία, είτε με ειδικές εξετάσεις, είτε με κανονικές εξετάσεις, οφείλει να τους δώσει όλες τις διευκολύνσεις αλλά και τα εφόδια για να μπορέσουν να τελειώσουν τις σπουδές τους ισότιμα με τους υπόλοιπους φοιτητές. Η προσπάθεια ξεκίνησε όταν είχαμε τους πρώτους φοιτητές με αναπηρία και από το εργαστήριο προσβασιμότητος, στο οποίο τους εξυπηρετούσε με έναν όμως μη συντονισμένο τρόπο και εξυπηρετούσε ουσιαστικά τους φοιτητές του τμήματος πληροφορικής. Άρχισα λοιπόν υπομνήματα προς την ηγεσία του Πανεπιστημίου από το 1998 για τη δημιουργία μιας μονάδας, ενός τμήματος στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, το οποίο θα υποστηρίζει όλους τους φοιτητές με αναπηρία με έναν συντονισμένο τρόπο. Για να καταλάβετε το μέγεθος, έχουμε ενεργούς φοιτητές 50.000 προπτυχιακούς. Υπολογίζουμε με βάση τη διεθνή στατιστική σε ευρωπαϊκό επίπεδο ότι περίπου 1.000 από αυτούς έχουν σοβαρές αναπηρίες, δηλαδή τύφλωση ή απώλεια όρασης πάνω από 70%, είναι σε χρήστες αμαξιδίου, είναι κοφοί φοιτητές ή έχουν άλλα σοβαρά κινητικά προβλήματα στα άνω άκρα. Δεν μπορούν δηλαδή να πιάσουν το βιβλίο, να γράψουν και ούτω καθεξής. Για όλες αυτές τις περιπτώσεις θα έπρεπε το Πανεπιστήμιο, όπως γίνεται σε όλα τα προηγμένα κράτη, να τους υποστηρίζει είτε με τεχνολογικά μέσα είτε με μη τεχνολογικά μέσα μέσω ειδικών υπηρεσιών. Ύστερα από 8 χρόνια προσπαθειών, το 2006, η σύγκλιτος του Πανεπιστημίου Αθηνών αποφάσισε την ίδρυση μιας μονάδας σαν διοικητική υπηρεσία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Η μονάδα αυτή λοιπόν τα τελευταία 6 χρόνια υποστηρίζει με ένα συστηματικό τρόπο τους φοιτητές με αναπηρία για να τελειώσουν, όπως είπα, με ισότιμα τις σπουδές τους. Σήμερα, κυρίως οι τεχνολογίες πληροφορικής έχουν μια διπλή πρόκληση ως προς τα άτομα γενικότερα με αναπηρία και ειδικότερα τους φοιτητές με αναπηρία. Πρώτον, πρέπει να βρουν τεχνολογικούς τρόπους για να μπορέσουν να άρουν τις ανικανότητές τους. Να πω ένα παράδειγμα. Όταν ο φοιτητής δεν μπορεί να πιάσει το μολύβι για να γράψει εξετάσεις, να γράψει μια εργασία ή δεν μπορεί να έχει πρόσβαση στο έντυπο βιβλίο γιατί είναι τυφλός ή γιατί δεν μπορεί να το πιάσει και να γυρίσει τη σελίδα, θα πρέπει σαν τεχνολογίες πληροφορικής να του δώσουμε τη δυνατότητα είτε να μπορεί να γράψει με άλλον τρόπο, παραδείγματος χάρη κουνώντας τα μάτια του, μετακινώντας τα μάτια του, είτε να μπορεί με φύσιμα, παραδείγματος χάρη, να γυρίζει τις σελίδες του βιβλίου. Η δεύτερη πρόκληση που έχουμε είναι να μην αποκλείσουμε τους φοιτητές με αναπηρία στη χρήση της τεχνολογίας, αυτό που λέμε προσβασιμότητα στο διαδίκτυο και στο περιεχόμενό του. Σήμερα όλοι μας χρησιμοποιούμε τις υπηρεσίες του διαδικτύου και για τις σπουδές και στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής διαδικασίας και στο πλαίσιο όμως πρόσβασης γενικότερα στις υπηρεσίες και στην πληροφόρηση. Θέλουμε λοιπόν να δώσουμε πρόσβαση στους φοιτητές μας, να μην αποκλείονται και να μην υπάρχει διάκριση ως προς το θέμα της πρόσβασης στο διαδίκτυο από τους υπόλοιπους φοιτητές τους. Οι φοιτητές με αναπηρία έχουν στην ουσία τις ίδιες ανάγκες που έχουν και όλοι οι φοιτητές, μόνο που για αυτούς κάποιες ανάγκες εμποδίζονται στην ικανοποίησή τους. Αυτές οι βασικές ανάγκες, για παράδειγμα, είναι η ανάγκη της διαπροσωπικής επικοινωνίας με τα μέλη της ακαδημαϊκής κοινότητας, με τους καθηγητές ή με τους συμφοιτητές τους ή με τους υπαλλήλους των γραμματιών. Φανταστείτε για παράδειγμα έναν κοφό φοιτητή, ο οποίος δεν μπορεί να μιλήσει
ούτε να ακούσει το συνομιλητή του τι πρόβλημα θα είχε σε αυτή την επικοινωνία. Θεωρείται εκεί λοιπόν μια ειδική ανάγκη για αυτόν τον φοιτητή. Η μονάδα προσβασιμότητας του Πανεπιστημίου Αθηνών έχει σήμερα 12 στελέχη από διάφορες ειδικότητες. Έχει πτυχιούχους πληροφορικής με εξειδίκευση στα θέματα προσβασιμότητας, έχει διερμηνέα νοηματικής, ειδική ψυχολόγο για θέματα ατόμων με αναπηρία, έχει 3 οδηγούς οι οποίοι μέσω της υπηρεσίας μεταφοράς μετακινούν τα άτομα που έχουν αμαξίδιο και επίσης έχει 2 μηχανικούς, ένα πολιτικό μηχανικό και έναν μηχανολόγο, οι οποίοι είναι μηχανικοί της τεχνικής υπηρεσίας στη μονάδα προσβασιμότητας για θέματα προσβασιμότητας στο δομημένο χώρο. Το να συναντήσω και να βρεθώ με τους ανθρώπους της μονάδος και γενικά το όργανο που λέγεται Μονάδα Προσβασιμότητας θεωρώ ότι ήταν καθοριστική και καθοριστικό για τη συνέχιση των σπουδών μου, γιατί γνώρισα μέσα τεχνολογίας και τρόπους χρήσης αυτής, των οποίων αν δεν συναντιόμουν με τη μονάδα δεν θα μπορούσα να εξελιχθώ και να προχωρήσω στις σπουδές μου, γιατί πραγματικά μου έρισε τα χέρια, με έκανε πιο αυτόνομο, πιο ανεξάρτητο και πολύ περισσότερο βοήθησε να ανεξαρτητοποιηθούν και οι γονείς μου, αφού πριν έρθω σε επαφή με την τεχνολογία όπως μου την γνώρισε η μονάδα, για το πιο απλό, να διαβάσω τα συγγράμματα για να πάω για τις εξετάσεις μου και όλα ό,τι απαιτούσε η σχολή. Ήταν εκεί οι γονείς μου για να μου γεννάνε τα βιβλία, να μου γράφουν τις εργασίες, μετά από υπαγόρευση δική μου. Το οποίο αυτό άλλαξε μετά τη μονάδα.